Καλησπέρα σας λοιπόν. Καλώς σας βρήκαμε. Είμαστε η Σοφία και ο Κώστας από την μπάντα Καντιστόρια. Τι είναι αυτή η Καντιστόρια τώρα? Που λέτε στα μεσαιωνικά χρόνια που προαναέφερε ο Σταμάτης και τον οποίο ευχαριστούμε θερμά για την πρόσκληση. Σε εκείνα τα χρόνια περιπλανόμενοι καλλιτέχνες έστειναν τις δικές τους αυτοσχέδιες παραστάσεις. Φανταστείτε λοιπόν ότι έστειναν τα σκηνικά τους και έπαιζαν μουσική και διηγούνταν ιστορίες. Κάτι αντίστοιχο κάνουμε κι εμείς, χωρίς να έχουμε τη δέσμευση του χώρου και του χρόνου. Σήμερα λοιπόν θα έχουμε τη χαρά να πλαισιώσουμε μουσικά ένα δρόμενο, ένα παραμύθι, μια ιστορία. Είναι η ιστορία του Ανήλιαγου και της Ανήλια. Θα την ακούσετε στη συνέχεια. Ξεκινάμε με ένα δικό μας κομμάτι, εμπνευσμένο από μεσαιωνικές μουσικές, τη Φεγγαροντημένη, που κουμπώνει και λίγο στην ιστορία. Ήσυχασε η θάλασσα κι άνθησαν όλα τα άστρα. Το κύμα ηρέμησε, λεύρισε όλα τα κάστρα και εξαφνού βρέθηκε εκεί μια φεγγαροδημένη με μάτια ολόμαυρα και με χρυσά μαλλιά. Αν όνειρο ήτανε η φεγγαρολουσμένη, τη νύχτα σαν φώτισε, έμοιαζε μαγεμένη σαν οπτασία γλυκιά. Χάθηκε από μπροστά του και έμεινε μονάχος του, έχασε τη μιλιά του σαν οπτασία γλυκιά. Χάθηκε από μπροστά του και έμεινε μονάχος του, έχασε τη μιλιά του. Για να ξεκινήσουμε λίγο. Αγαπητοί μας θεατές, συνταξιδιώτες μας σε τούτο το νοερό ταξίδι στο παρελθόν, θα σας αφηγηθούμε μια παλιά ιστορία. Μια ιστορία μαγική, όμορφη και συνάμα συναισθηματική. Μια ιστορία που συναντάμε σε διάφορες περιοχές της Ελλάδας, με το ίδιο περιεχόμενο, αλλά και σε διαφορετικές παραλλαγές. Φαντάζομαι ότι εδώ, στη γη της Ηλίας, οι περισσότεροι θα θυμούνται ότι η ιστορία αυτή έχει συνδεθεί με τις λαϊκές παραδόσεις του Μεσαίωνα. Εκείνα λοιπόν τα χρόνια τα παλιά, οι μύθοι μας λένε ότι στο κάστρο Χλεμούτσι, στον ακίνητο αυτό φρουρό του κάμπου της Ανδραβίδας, ζούσε μια αρχοντοπούλα, ένα κορίτσι με ομορφιά και πλούτη. Θα λέγε κανείς ότι είχε όλα τα αγαθά του Θεού, όμως αλίμονο ζούσε μέσα στη δυστυχία, γιατί έπασε από μια ασθένεια που κανείς σοφός δεν ήξερε να γιατρέψει.
Η μητέρα και οι νταντάδες που τη μεγάλωσαν της είχαν πει ότι δεν έπρεπε να τη δει ποτέ ο ήλιος, γιατί αν την έβλεπε, το σώμα της θα πέτρωνε και θα γινόταν ένα άψυχο άγαλμα. Έτσι η όμορφη κόρη απαρωνόταν στο δωμάτιο τη μέρα και περπατούσε στο κάστρο μόνο τη νύχτα. Στο επόμενο τραγούδι που θα ακούσατε, βγαλμένο από τη δική μας, τη δημοτική μας παράδοση, η όμορφη κόρη ανταγωνίζεται στην ομορφιά με τον ήλιο. Γι' αυτό θα γίνει με την απλότητα και τη χάρη που το δημοτικό τραγούδι ξέρει να κάνει. Η ιστορία ξεκινάει κάπως έτσι και λέει: ανάμεσα τρεις θάλασσες, πύργος θεμελιωμένος, κι απάνω η κόρη κάθονταν κι όλο φλουριά αρμαθιάζει. Αρμάθιαζε, ξαρμάθιαζε, 9 αρμαθιούλες φτιάχνει. Τις 5 βάζει στο λαιμό, τις 4 στα χέρια και με τον ήλιο εμάλωνε. Και με τον ήλιο εμάλωνε 30 φυλάκι κόκκινο. Τον ίδιο καιρό ζούσε στο κάστρο της Παλαιόπολης, λίγο ανατολικότερα από το Χλεμούτσι, ένα ωραίο πριγκιπόπουλο που έπασχε όμως από την ίδια ασθένεια. Ήταν και εκείνο όμορφο και είχε ωραίο παράστημα. Έδειχνε όμως πάντοτε χλωμό και λυπημένο, γιατί η μοίρα του είχε στερήσει τη χαρά να βλέπει το φως του ήλιου. Το πριγκιπόπουλο περπατούσε τα βράδια στις επάλξεις του κάστρου. Αγνάντευε το μαύρο ορίζοντα, βυθιζόταν σε σκέψεις και γυρνούσε στην ασφάλεια του δωματίου του πριν ανατείλει ο ήλιος. Το επόμενο τραγούδι που θα ακούσετε το δανειζόμαστε από την παράδοση της κάτω Ιταλίας, από την Απουλία συγκεκριμένα. Είναι αφιερωμένο στον ανεκπλήρωτο έρωτα δύο νέων, οι οποίοι είναι μακριά ένας από τον άλλον. Αγνάντευαν λοιπόν αυτή το πέλαγος με την ελπίδα ότι μια μέρα θα βρεθούν κοντά. Το μόνο όμως που μηδένιζε την απόσταση που τους χώριζε ήταν ο ήχος της θάλασσας. Λουρούσιου τελουμάρε. Nasciraio passai, e li patuli, e disi
silerano chiule cantare, en ti silerano chiule cantare. Ad una iule sentia cantare, camme pariannu l'urusciute l'umare, camme pariannu l'urusciute l'umare.